Λοιπόν, συνεχίσουμε. Πρώτα μάζεψα λίγο obsidian για να φτιάξουμε το πόρτα. Εν τω μεταξύ, όταν πήγα και το μάζεψα, ήταν μεγάλη βλακεία, γιατί τι έγινε. Δεν θα πιστεύει στα μάτια. Λοιπόν, έσκασα θέση. Το έφτιαξα το πόρτα, το διάλυσα, το ξαναέφτιαξα, το ξαναδιάλυσα. Αφού είχαμε τσιμπήσει το obsidian. Μετά τι έκανα. Ήρθα εδώ. What? Πού ήταν ο Creeper? Ρε με τρελαίνετε εδώ πέρα. Μήπως να χασάρω τα stone με τα diamonds του και το iron. Το κάνω. Γιατί το σπάσα πάλι. Το πιο έλεος. Τι να κάνουμε. Όπου θα είναι 2 φορές. Μόνο που καταλάβαμε πως τα κοτόπουλα δεν με έχουν σουσεύει. Πολύ κακό, γιατί δεν έχω κάτι να κατηγορώ. Μη χρηματανώ. Δεν μου το φόγγει του νο. Δεν το σκέφτηκα στο αυτά. Τώρα But don't preach. Don't preach. Αλλιώς εγώ kill you.
ποτήρι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να κάνω σε αυτό το βίντεο. Στο επόμενο θα δείτε. Και στο επόμενο θα αρχίσουμε να μαζεύουμε κόμπλες. Και δεν ξεκινήσω από τώρα. Θέλω να πάω τουλάχιστον στο 5 να ξεκινήσω να μαζεύουμε κόμπλες. Και το 4 βρήκα diamond, ναι. Εκεί θα αρχίσουμε να σκάβουμε, να βρούμε κόμπλες και να καθαρίσουμε όλο αυτό το σημείο. Και θα φτιάξουμε ένα κάστρο. Τι να κάνω τώρα αυτό το επεισόδιο, δηλαδή ναι. Θέλω να βάλω λίγη μουσική για να σας δείξω κάποια ωραία τραγούδια και κάποιους φίλους, πώς να το πω. Ναι, βασικά όχι, αφού Minecraft παίζω. Minecraft. Και δεν ξέρω τι να κάνω, σας παρακαλώ. Γράψτε από κάτω να ξέρετε. Ναι. Τι να κάνω στα επόμενα βίντεο. Συνέχεια θα μπαίνω και θα τα διαβάζω. Αν είναι πάνω μωρή το έχω. Πάει. Τσάνε τα νύχη. Πάρω τσάνε. Μα τι να κάνω, δηλαδή εντάξει, ναι είμαι. Άμα δεν φοβόμουν τις πηλιές, γιατί ξέρεις τι φοβάμαι, όταν πεταγόνται ξαφνικά έτσι τα ζόμπι. Δεν λέω ρωτήσω, παμ! Τρελαίνες, κοίτα, κάνεις αυτό. Τόσες μαλακίες που λέει ο Βλάτος. Μα τι να κάνω. Άρα θα πάω να ψάξουμε για τη μεγάλη μας αράχνη. Αλλά όχι έτσι. Αφού την ξέρετε. Και να μην την ξέρετε βασικά θα σας τη μάθω εγώ. Έτσι. Και να πάω. Μα άι. Πες με. Το κακό είναι το ότι πολύ δύσκολα δεν μπορώ να μπω μέσα. Έτσι θα πάω. Χωρίς παθή. Το έλεο συνεχίζεται. Το πάρω έτσι όλο ευθεία. Αυτό μας κάνει συνήθως κάπου μέσα στη Σαχάρα, ενδιάμεσα, στο μέσο. Άρα θα μου βγει, θα μου βγουν τα πόδια. Και άμα δεν έχω πόδια δεν θα ζω. Δεν θα ζω. Τέλος πάντων να καταλάβετε τι είναι. Και νυχτώνει. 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 Ρέξ με νυχτώνει.
Μόλις και θέλω... Βλέπετε από εδώ πως είναι ο ουρανός, κοιτάξτε από εδώ. Μα άντε αν... Μην μου γράψει τεραρμός της Ρέντι, πως το λέει. Έχουν περάσει 11 λεπτά. Και θέλω να πεθάνω. Γι' αυτό... Όχι, λογικά δεν θέλω να δοκιμάσω να πεθάνω τώρα. Θα ξέρω εγώ πώς θα πεθάνω. Έχω μεγάλο hit. Άρα το επόμενο θα μου στοιχήσει. Θα πρέπει να το κάνω πολύ γρήγορα. Πατέ! Λοιπόν, το βίντεο τελειώνει κάπου εδώ, γι' αυτό θέλω να τελειώσει εδώ, αλλά δεν έχω, πώς το λένε, δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Να το κόβω. Αυτό είναι το επεισόδιο 4, πιστεύω. Μάλλον. Γεια σας. Ναι, γι' αυτό λέω γεια σας.